δώσω αμέσως μετά τον λόγο στον κύριο Θανάση Μακρύ, ο οποίος είναι οικονομολόγος υπεύθυνος της θεματικής ομάδας οικονομίας των οικολόγων Πρασίνων. Το θέμα που θα μας αναπτύξει είναι πράσινη πρόταση για βιώσιμη παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Η μερίδα αυτή ξεκίνησε από την πρόθεσή μας να βάλουμε σε διαβούλευση στην ελληνική κοινωνία αυτή την πράσινη πρόταση για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Και εδώ είναι ένα ζήτημα που έχει διαρκή επικαιρότητα. Σήμερα που μοιάζει να είναι καταστραμμένη ουσιαστικά η παραγωγική βάση της χώρας, έχει βυθιστεί και δυστυχώς συνεχίζει τη βύθιση η οικονομία. Αυτή η παραγωγική ανασυγκρότηση με πράσινη στροφή χρειάζεται να την σηματοποιήσουμε. Εγώ θα σας παρουσιάσω όσο πιο σύντομα μπορώ το πλαίσιο, τους άξονες αυτής της παραγωγικής ανασυγκρότησης, όπου ένας θα δείτε από αυτούς είναι το ζήτημα της πράσινης ενεργειακής αυτάρκειας, μέσα στην οποία ένα κομμάτι είναι η συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα. Αλλά για να μπορέσουμε να αντιληφθούμε ότι είναι μέρος ενός συνόλου, ένα συνεκτικό μέρος ενός συνόλου, πρέπει να κάνουμε μια γρήγορη ματιά στο σύνολο. Και μετά θα πάμε, θα εστιάσουμε στο ιδιαίτερο στην συνέχεια της συζήτησης μας. Όπως βλέπετε, το πρώτο πράγμα που βάζουμε θεωρώντας ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό για την οικονομία της χώρας είναι αυτό της ενέργειας. Μας αρκεί η ενέργεια να είναι απλώς πράσινη, να είναι ΑΠΕ. Σήμερα έχουμε αρκετές επενδύσεις σε ΑΠΕ, ανανεώσιμες μορφές ενέργειας, οι οποίες έχουν μικρή προστιθέμενη αξία στη χώρα. Και έχουμε ΑΠΕ με μεγάλη διασύνδεση μεταφορά στην ενέργεια, με αποτέλεσμα και την απώλεια, αλλά το βασικότερο που εμείς ζητάμε μια πράσινη ενεργειακή αυτάρκεια, που δεν περιέχει την εξοικονόμηση, τα ηλιοθερμικά, τη βιομάζα, τις υπόλοιπες ανανεώσιμες μορφές ενέργειας και βασικά στοιχεία τοπικής παραγωγής και κατανάλωσης. Το δεύτερο εξαιρετικά σημαντικό, αλλά ένα πράγμα που περνάει όλα τα κομμάτια της οικονομίας, είναι το ζήτημα της τοπικοποίησης της οικονομίας. Σήμερα, αν θέλετε, και σε μια απάντηση του ισοζυγίου πληρωμών, θεωρούμε εξαιρετικά σημαντικό την τοπική διασύνδεση τοπικών προϊόντων και υπηρεσιών, την ενσωμάτωση του τοπικού προϊόντος στο τουριστικό προϊόν, που μπορεί να δώσει ιδιαίτερη υπεραξία αλλά και θέσεις εργασίας στον κάθε τόπο και να διαμορφώσει μια δυνατή τοπική βάση πριν αναζητήσει ο καθένας την εξωστρέφεια. Σε αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό τα τοπικά σύμφωνα ποιότητας, γιατί δεν θέλουμε να επιλέγεται το τοπικό και η τοπική διασύνδεση να γίνεται για σοβινιστικούς λόγους. Θα πρέπει να γίνεται επειδή ποιοτικά είναι καλύτερα, γιατί στη τιμή είναι ανταγωνίσιμα, γιατί ουσιαστικά διαμορφώνουν την ευημερία ενός τόπου. Ένα μεγάλο πρόβλημα που έχουν τα τοπικά προϊόντα και υπηρεσίες. Ναι. Είναι το περιβαλλοντικό στοιχείο που χαίρομαι που το βάζετε. Το δείχνω σχηματικά το αποτύπω άνθρακα. Είναι η αδυναμία πρόσβαση συχνά των τοπικών προϊόντων στις τοπικές αγορές, στις μεγάλες αλυσίδες που έχουν εκκριαρχήσει στις τοπικές αγορές. Αυτό που κανείς θα έλεγε για το ζήτημα της γεωργίας, για μας περιέχεται στο ζήτημα της διατροφικής ασφάλειας και επάρκειας. Και είναι εξαιρετικά σημαντικό το ζήτημα της επάρκειας. Είναι στρατηγικού χαρακτήρα, αν θέλετε, και για την κοινωνία και για την οικονομία. Έχει φυσικά το ζήτημα το ότι εμείς θέλουμε πρώτα απ' όλα υγιή αγρότη για να έχει και υγιή προϊόντα και να διαφυλάσσεται η υγεία του καταναλωτή σε όλη την πορεία. Τα ποιοτικά προϊόντα, τα οποία έχουν και μεγαλύτερη, αν θέλετε, οικονομική υπεραξία, και φυσικά το ζήτημα της προστασίας του περιβάλλοντος, όπου θα δούμε παρακάτω ότι δεν είναι απλώς ένα ζήτημα αρχής, αν θέλετε, απλώς προστασίας των δικαιωμάτων της υγείας. Ο επόμενος άξονας είναι αυτός του ήπιου εναλλακτικού τουρισμού, ο οποίος μπορεί να δώσει εισόδημα σε όλη τη χώρα, σε όλες τις περιοχές της χώρας, όλο τον χρόνο, και να μην εστιάζει μόνο στις περιοχές που έχουν ήλιο και θάλασσα.
Και είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό να το κατανοήσουμε μαζί με τα προηγούμενα στοιχεία και της γεωργίας και της ενέργειας αλλά και της τοπικοποίησης. Ένα στοιχείο επίσης σημαντικό είναι αυτό της ολοκληρωμένης διαχείρισης των απορριμμάτων. Εξαφανίστηκε λίγο και μου λένε τρέξω λίγο. Που αποτελεί σημαντικό παράγοντο μέσα στην οικονομία. Θα τρέξω λίγο γιατί πρέπει να δώσω το χρόνο και στην επόμενη συζήτηση. Είναι η πράσινη πρόταση για την ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη που έχουμε καταθέσει. Που έχει να κάνει το πώς μπορούμε να ενισχύσουμε τόσο την δημιουργία των συστημάτων των ΑΠΕ, των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας στα ναυπηγεία μας, δηλαδή πλέον να εξειδικευτούν και το έχουμε συζητήσει. Οι συζητήσεις είναι αρκετά προχωρημένες με τον κλάδο αυτόν, δεν είναι απλώς διακήρυξης. Να κάνουμε ανομογεννήτριες, να κάνουν τα τραμ να στηρίξουν την πράσινη μετακίνηση που θα πούμε αργότερα ως άξονα στην παρουσίασή μας. Η πράσινη χημεία επίσης είναι ένας τομέας πολύ σημαντικός που μπορεί να δώσει θέσεις εργασίας και να βοηθήσει την παραγωγική ανασυγκρότηση, δίνοντας λύσεις σε σημαντικά προβλήματα που έχουμε. Πριν έλεγα για την πράσινη μετακίνηση, εσείς ζείτε το τρένο, ως ένα βαθμό κέντρο, αν θέλετε, η Λάρισα είναι ένα κέντρο σιδηροδρομικό. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να αξιοποιηθεί αυτή η πράσινη μετακίνηση, όχι μόνο με το τρένο, αλλά και με τις άλλες μορφές και της αστικής και της υπεραστικής. Να πω ότι όταν είχαν κλείσει τα τέμπη, εμείς είχαμε προτείνει, αντί να γίνεται ο γύρος από Αγιά, όλος αυτός ο γύρος για να ξεφύγουμε από τα τέμπη, είχαμε προτείνει τότε να φορτώνουν τα αυτοκίνητα στη μια πλευρά των τεμπών, τα τρένα και να περνάνε από την άλλη πλευρά. Που γίνεται, ακόμα το ψάχνει ο ΣΕΠ. Πώς μπορεί να γίνει αυτό. Είναι λύσεις οι οποίες μπορούν να δώσουν εξαιρετική όθηση στην οικονομία, στις θέσεις εργασίας. Ένα μεγάλο ζήτημα που αντιμετωπίζουμε σαν κοινωνία είναι αυτό των δαπανών για την υγεία. Εάν δεν το πιάσεις από την πρόληψη και να ζητήσεις την εναλλακτική και φάρμακη ιατρική, είσαι δέσμιος των φαρμακευτικών βιομηχανιών του φαρμακευτικού κυκλώματος. Που εκεί στόχος είναι συνεχώς να αυξάνει τα κέρδη του, άρα να αυξάνει την δαπάνη σου. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να προσανατολίσουν και να επενδύσουν σε αυτόν τον τομέα, ώστε να μπορέσουν να έχουν ποιοτική αντιμετώπιση των ζητημάτων υγείας και να έχουμε όμως και ουσιαστικά πολύ καλά αποτελέσματα. Οι οικολόγοι πράσινοι τι λένε απέναντι στην επιχειρηματικότητα? Είναι υπέρ της επιχειρηματικότητας, είναι κατά της επιχειρηματικότητας? Οι οικολόγοι πράσινοι σαφές στηρίζουν την επιχειρηματικότητα με τον όρο της κοινωνικά και περιβαλλοντικής υπεύθυνης στάσης. Η οικονομία και η αγορά δεν μπορεί να λειτουργεί ανεξέλεγκτα χωρίς να βάζει στους κοινωνικούς όρους και σήμερα τους περιβαλλοντικούς όρους. Δεν είναι δυνατόν να μην εμπεριέχει η οικονομική δραστηριότητα το κοινωνικό και το περιβαλλοντικό κόστος που προκαλεί αυτή η δραστηριότητα. Δεν είναι δυνατόν ο επιχειρηματίας να έχει τα κέρδη τα οικονομικά και τις συνέπειες περιβαλλοντικές και κοινωνικές να τις πληρώνει το κράτος ή η κοινωνία ή ο πολίτης απροστάτευτος από το ίδιο του κράτος. Αυτό τώρα στο ζήτημα των συλλογικών αγαθών, τα δημόσια αγαθά, τις δημόσιες υπηρεσίες. Σήμερα ήμασταν στο εργατικό κέντρο και λέγαμε για το ότι αν αποδέχεται το εργατικό κέντρο το ζήτημα της κλιματικής αλλαγής, υπήρχαν κάποιες αντιρρήσεις ότι δεν είναι και τόσο επιστημονικά αποδεδειγμένο και ότι δεν μπορούμε να εξαρτηθούμε από το πετρέλαιο και τον... Άρα τι θα κάνουμε με τα αυτοκίνητα, δώστε μας λύση για τα γιοταχή. Εδώ αμέσως είναι τα δημόσια. Οι δημόσιες μεταφορές μπορούν να μειώσουν συντριπτικά την χρήση των γιοταχή.
στο Λονδίνο, σε άλλες μεγάλες πρωτεύουσες που δεν χρησιμοποιούν τα γεωταχή. Έχουν υποβαθμισμένη μετακίνηση. Είναι υποβαθμισμένη η ζωή τους. Είναι τριτοκοσμική. Μάλλον το αντίθετο. Και με χαμηλότερο κόστος και μεγαλύτερη ποιότητα ζωής απολαμβάνουν. Ένα πράγμα το οποίο με εξοργίζει αυτή τη βδομάδα είναι το ζήτημα του χαρατσιού. Οι Οικολόγοι Πράσινοι εδώ και αρκετά χρόνια με πανευρωπαϊκή καμπάνια του Μιχάλη του Τρεμόπουλου με τον Σβέν Γκίμπελ, τον Γερμανό Ευρωβουλευτή, ξεκίνησαν την καμπάνια για τη φορολόγηση του πλούτου. Και να πούμε ότι αυτό μας κόστησε εκλογικά. Αν δει κανένας στις πλούσιες γειτονιές, κάνουμε βουτιά στις προηγούμενες εκλογές. Έχει να κάνει με τους όρους της φορολόγησης. Σήμερα έχουμε ένα χαράτσι που αντί να φορολογήσει τον πλούτο, φορολογεί ισοπεδωτικά την ακίνητη περιουσία. Δεν εξετάζει ούτε τον πλούτο, το μέγεθος, ούτε τη φοροδοτική ικανότητα αυτού που έχει ένα ακίνητο. Απλώς το κριτήριο είναι ότι μπορούμε να εισπράττουμε. Εμείς βάζουμε και το κοινωνικά δίκαιο, αλλά σαφέστατα και τα περιβαλλοντικά στοιχεία και μια φορολόγηση η οποία θα μας οδηγήσει σε καλύτερη περιβαλλοντική συμπεριφορά. Η φορολόγηση του πετρελαίου μπορεί τελικά να εκλειφθεί και ως τέτοια, αλλά με τέτοιο βίαιο τρόπο και με τέτοιο επικίνδυνο τρόπο που κακό έκανε στο περιβάλλον. Ενώ ότι έστρεψε να αναζητήσουν κι αλλού πηγές ενέργειας. Έλεγα πριν ότι θα έρθουμε στο ζήτημα για το αποτύπωμα που λέγαμε του άνθρακα. Ότι η φύση και η προστασία των φυσικών πόρων έχουν και το οικονομικό τους αντίκτυπο. Αν αφήσουμε το ζήτημα της υγείας των πολιτών, τις μελλοντικές γενιές, οι επιχειρήσεις πληρώνουν μεγαλύτερο κόστος επειδή υποβαθμίζονται οι πρώτες ύλες που χρησιμοποιούν. Επειδή έχουμε κλιματική αλλαγή. Επειδή έχουμε κλιματική αλλαγή, έχουμε ένα τεράστιο κόστος το οποίο θα οφείλεται και σε καινούριες ασθένειες και σε μείωση παραγωγής στα τρόφιμα και στους άλλους τομείς, μείωση της παραγωγικότητας, στις μεγάλες ζημιές που γίνονται πολύ πυκνά πλέον από τα ακραία και καιρικά φαινόμενα. Η πύκνωση δεν είναι της στιγμής των φαινομένων, είναι τρομακτική που κοστίζουν στο δημόσιο, τόσο στην Ευρώπη όσο και στην Αμερική. Οπότε η προστασία της φύσης σήμερα, και επειδή έβαλα το παράδειγμα της κλιματικής αλλαγής, οι πολιτικές για την κλιματική αλλαγή έχουν οικονομικό κόστος. Τεράστιο οικονομικό κόστος. Τόσο στο δημόσιο τομέα όσο και στο ιδιωτικό, ως επιχειρήσεις αλλά και ως πολίτες. Όλη αυτή η παραγωγική ανασυγκρότηση οδηγεί στη διαμόρφωση πράσινων θέσεων εργασίας. Και αυτό θα πρέπει να γίνει με έναν τρόπο, αν θέλετε, που να βλέπει ότι χρειάζεται και να στηριχθούν επιπλέον αυτές οι πράσινες θέσεις εργασίας, γιατί έχουν αντίκτυπο στην οικονομία με πολλούς τρόπους. Και κοινωνικά, και οικονομικά, και περιβαλλοντικά. Δεν μπορεί να σταθεί όλο αυτό το επικοδόμημα εάν δεν το στηρίξουμε στην εκπαίδευση και στην έρευνα. Δεν ξέρω αν γνωρίζετε ότι ενώ το 9, όταν ξέσπασε η κρίση, το 8 με 9, το τέλος 8, η κυβέρνηση τότε του Καραμαλή εξαγγέλει 500.000 θέσεις εργασίας και λέει: έχω το κονδύλι για τον ΑΕΠ. Δεν μπόρεσε να απορροφηθεί. Γιατί δεν υπήρχε εκπαίδευση για την απορρόφηση αυτών των ανθρώπων σε κρίσιμες και να τους κάνει παραγωγικούς για την κοινωνία. Δηλαδή, δεν αρκεί να δώσει λεφτά για μια καινούργια θέση εργασίας. Χρειάζεται συνεχώς επιμόρφωση, προετοιμασία και σχεδιασμό για τις νέες θέσεις εργασίας, για να μπορέσουν να έχουν βιωσιμότητα και να μην υπάρχουν μόνο όσο υπάρχει η επιδότηση μιας θέσης εργασίας. Στην καλύτερη περίπτωση. Και πρέπει να στηριχθεί όλη αυτή η στροφή με την έρευνα που πρέπει να γίνει και σε τοπικό επίπεδο. Ανάμεσα στο δημόσιο και το ιδιωτικό, ανάμεσα στις επιδοτήσεις, στον κρατικό παρεμβατισμό και την αγορά, εμείς προτείνουμε έναν τρίτο δρόμο. Αυτό της κοινωνικής οικονομίας, της κοινωνικά αλληλέγγυας οικονομίας.
και τις εναλλακτικές δομές. Για παράδειγμα, τώρα που η κυβέρνηση θέλει να πουλήσει την ίδρυυση Θεσσαλονίκης, την ΑΙΑ, εμείς στηρίζουμε την πρωτοβουλία των 136, που είναι η πρωτοβουλία προσπάθεια πολίτες και συνεταιρισμοί πολιτών να αγοράσουν την δημόσια επιχείρηση ίδρυυσης. Γιατί δεν πιστεύουμε ότι η ιδιωτικοποίηση θα λύσει τα προβλήματα. Ξέρουμε οπουδήποτε έχει ιδιωτικοποιηθεί το νερό, έχει πέσει η ποιότητα και έχει αυξηθεί η τιμή της. Και τέλος, το εγχείρημα που δοκιμάσαμε, εγώ ήμουν περιφερειακός σύμβουλος της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, και ένα εγχείρημα που δοκιμάσαμε εκεί και είδαμε και τη σημασία του ήταν περιφερειακό δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης. Είναι εξαιρετικά σημαντικό αυτό το δίκτυο για τη στήριξη της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Πρέπει να κατανοήσουμε το πώς η πρόνοια, η υγεία, η κοινωνική αλληλεγγύη αποτελούν αλληλένδετο στοιχείο της παραγωγικής ανασυγκρότησης. Αποτελεί στοιχείο της οικονομίας. Πρέπει αυτό το πράγμα να το δέσουμε, να δούμε όλο αυτό το σύνολο. Τελειώνω εδώ, γιατί για κάθε ενότητα που σας ανέφερα είναι τουλάχιστον από μια εκδήλωση και θα δικούσα και τους συναδέλφους. Και εδώ κλείνω αυτή μου την εισαγωγή, αν θέλετε, στην πράσινη πρόταση για την βιώσιμη παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας.